κάνουμε μία επενθύμηση στα ποσοστά, με ποιο τρόπο βρίσκουμε με το μυαλό το 20% του 300. Πώς το βρίσκουμε με το μυαλό? Λοιπόν, βρίσκουμε το 10% του 300, που είναι το 30, γιατί για να βρούμε το 10% ενός αριθμού διαιρούμε με το 10 ή αλλιώς κόβουμε ένα μηδενικό, και μετά το 20% είναι το 30 επί 2 ίσον 60. Αυτός είναι ο πρώτος τρόπος για να το βρούμε με το μυαλό. Υπάρχουν πολλοί τρόποι, ας πούμε και ένα δεύτερο, είναι να πούμε ότι αν έχουμε 100 θα πάρουμε 20. Αν έχουμε 300, πόσο? Και προφανώς αφού το 300 είναι τριπλάσιο, θα πάρουμε το 60, ή αλλιώς μπορούμε να πούμε 100 επί χ ίσον 20 επί 300, και μάλιστα εδώ κόβουμε τα δύο μηδενικά και λέμε χ ίσον 60 και πάλι. Ο γάμα τρόπος μας ενδιαφέρει λίγο περισσότερο. Ο γάμα τρόπος λέει να πολλαπλασιάσουμε το 300 με το 20 εκατοστά. Αυτό σημαίνει 20%, 20 στα 100. Διώχνουμε το 300 με το 100 και θα βγει 3 επί 20 ίσον 60. Αυτό θα μπορούσαμε να το γράψουμε και 300, αντί για 20 εκατοστά, να κάνουμε το 20 εκατοστά δεκαδικό αριθμό. Το 20 εκατοστά ποιος δεκαδικός αριθμός είναι? Το 0,2. Να πούμε λοιπόν 300 επί 0,2 ίσον 60. Τώρα το πρόβλημα το δυσκολεύουμε λίγο και λέμε το εξής. Αν αυξήσουμε το 300 κατά 20%, πόσο θα πάρουμε? Και αυτή είναι απλή η λύση. Ο α τρόπος είναι με το μυαλό, δηλαδή σκεφτόμαστε πάλι, δεν το γράφω, ότι το 10% 300 είναι 30, το 20% είναι 60 και θα πούμε 300 και 60 ίσον 360. Ο β τρόπος είναι, αν το αρχικό ποσό είναι 100, το τελικό ποσό θα είναι 120. Αν το αρχικό ποσό είναι 300, πόσο θα είναι το τελικό ποσό? Τα ποσά είναι ανάλογα, οπότε έχουμε 100 χ ίσον 300 επί 120, πάλι το 100 φεύγει με το 300 και βγαίνει χ ίσον 3 επί 120 ίσον 360. Ο τρίτος τρόπος είναι να βρούμε το 360 μόνο με ένα πολλαπλασιασμό. Αυτό το ερώτημα μας ενδιαφέρει. Πώς θα βρούμε το 360 μόνο με έναν πολλαπλασιασμό? Δηλαδή θα κάνουμε 300 επί κάτι και θα πρέπει να μας δώσει 360. Ποιος θα είναι αυτός ο αριθμός που θα πολλαπλασιάσουμε με το 300 και θα μας δώσει 360? Προφανώς θα κάνουμε την πράξη 360 δια 300, δηλαδή 36 δια 30, και άμα διαιρέσουμε με το 6 θα είναι 6 πέμπτα. Το 6 πέμπτα τώρα σκεφτόμαστε, για να το βρούμε, δεν κάνουμε τη διαίρεση, ότι το 1 πέμπτο του ευρώ είναι 20 λεπτά, δηλαδή 0,2 ευρώ. Το 1 πέμπτο λοιπόν είναι 0,2. Τα 6 πέμπτα, ή θα πούμε 6 επί 0,2 που κάνει 1,2, ή θα πούμε είναι 5 πέμπτα που κάνει 1 και 1 πέμπτο, ας το πούμε έτσι, 1 και 1 πέμπτο, δηλαδή 1 και 0,2, 1,2. Εδώ λοιπόν πολλαπλασιάζουμε με ένα σημαντικότατο αριθμό που είναι το 1,2, αλλά αυτός ο τρόπος που τον βρήκαμε δεν μας κάνει. Δηλαδή, αύξηση 20% ενός αριθμού α ισούται με α επί 1,2. Δηλαδή, όχι α επί 0,2 για να πάρουμε το 20%, α επί 1,2 σημαίνει τον αυξάνουμε τον αριθμό κατά 20%. Έχει νόημα αυτό το 1,2? Πώς βγήκε? Μπορείτε να το αιτιολογήσετε. Μπορείτε να σταματήσετε το βίντεο και να δώσετε μία εξήγηση. Πού βρέθηκε το 1,2? Αυτός ο αριθμός προκύπτει ως εξής. Στο α δεν θέλουμε να προσθέσουμε το 20% του α. Αυτό θέλουμε. Άρα στο α θα προσθέσουμε το 0,2 επί α. Αν βγάλουμε το α κοινό παράγοντα, θα βγει 1 και 0,2, άρα το α θα το πολλαπλασιάσουμε με το 1,2. Δηλαδή το 1 πολλαπλασιάζεται με το α και μας δίνει το ίδιο το ποσό, και το 0,2 του α μας δίνει την αύξηση κατά 20%. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον συμπέρασμα. Το είπαμε εδώ, αύξηση 20% ενός αριθμού α ισούται με α επί 1,2. Αν αυξήσουμε έναν αριθμό α κατά 30%, τότε θα έχουμε α επί πόσο? Προφανώς α επί 1,3. Αν αυξήσουμε έναν αριθμό κατά 42%, τότε θα έχουμε α επί πόσο? Επί 1,42. Τώρα, αν μειώσουμε έναν αριθμό κατά 15%, τότε α επί πόσο? Με τι θα πολλαπλασιάσουμε τον αριθμό α για να έχουμε μείωση 15% του α? Προφανώς α επί 0,85. Γιατί? Γιατί θα έχουμε α μείον 0,15 του α. Αν βγάλουμε το α κοινό παράγοντα, θα γίνει α επί 1 μείον 0,15, άρα θα γίνει 0,85 επί α, ή α επί 0,85.
Ας πούμε ένα-δύο παραδείγματα ακόμα. Αν πολλαπλασιάσουμε έναν αριθμό με το 0,67, θα τον αυξήσουμε ή θα τον μειώσουμε. Θα τον μειώσουμε κατά 100-67, 33%. Πράγματι, αν θέλουμε να το αποδείξουμε, α επί 0,67 σημαίνει α επί 1-0,33, που σημαίνει α επί 1-α επί 0,33, δηλαδή α-33% επί α. Άρα, από το α θα αφαιρέσουμε το 33% του α και θα πάρουμε το 67% του α. Αν πολλαπλασιάσουμε έναν αριθμό α με το 2, αυτό σημαίνει αύξηση κατά ποιο ποσοστό? Αυτό σημαίνει αύξηση 100%. Έχουμε λοιπόν το α και παίρνουμε ακόμα το α, άλλη μια φορά. Παίρνουμε λοιπόν το 200% του α, η αύξηση είναι 100%. Με το 3α έχουμε αύξηση 200%. Με το 0,5α έχουμε μείωση πόσο τη εκατό? 50%. Μπορούμε να δούμε κάθε πολλαπλασιασμό λοιπόν σαν αύξηση ή μείωση κατά ένα ποσοστό.